Γυναικών Μυτιλίνης, είμαστε σήμερα εδώ ενώνοντας τη φωνή μας με τα εργατικά σωματεία, γιατί δεν ανεχόμαστε πια όλη αυτή τη βαρβαρότητα στη ζωή μας. Διεκδικούμε να μην δουλεύουμε με μισθούς και μεροκάματα που δεν μας αρκούν ούτε για να καλυφθούν οι βασικές ανάγκες των οικογένειών μας. Να μην μας αφήνουν ανυπεράσπιστες χωρίς τις απαραίτητες δομές και υπηρεσίες για τη στήριξη των κακοποιημένων γυναικών, έρμεα της αστυνομικής αυθαιρεσίας και όλων των μηχανισμών και των θεσμών του κράτους που αντιμετωπίζει τις ανάγκες μας ως κόστος. Να μην είμαστε αντιμέτωπες με αποδεκατισμένα δημόσια κέντρα υγείας και νοσοκομεία από βασικές ειδικότητες. Να μην υποβαθμίζεται η αξία των πτυχίων με το φερετζέ των μη κρατικών και μη κερδοσκοπικών πανεπιστημίων να βαθαίνει η εμπορευματοποίηση της παιδείας σε όλες τις βαθμίδες. Για να μην ξεκληρίζονται οι ζωές και τσακίζονται τα δικαιώματα των αγροτησών, καθώς η κοινή αγροτική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης πετσοκόβει επιδοτήσεις και αποζημιώσεις και συμπιέζει παραπέρα τις τιμές, ευνοώντας τις μεγάλες αγροτικές βιομηχανίες, τους μεσάζοντες και τις τράπεζες. Φτάνει πια! Πανεπιστημίου Αιγαίου χαιρετίζουμε τη σημερινή απεργιακή συγκέντρωση και διαδηλώνουμε για τη ζωή μας και τις σπουδές μας. Με την ορμή των μεγάλων φοιτητικών κινητοποιήσεων, οι δεκάδες χιλιάδες φοιτητές που φώναξαν όχι στα ιδιωτικά πανεπιστήμια, πτυχία με αξία και δωρεάν σπουδές, συναντιόμαστε ξανά με τους εργαζομένους, τους εκπαιδευτικούς, τους μαθητές και όλο το λαό. Γιατί οι φοιτητές συνεχίζουμε να αγωνιζόμαστε για ένα καλό, αποκλειστικά δημόσιο και πραγματικά δωρεάν πανεπιστήμιο και μας εξοργίζει όταν η Ευρωπαϊκή Ένωση τη σύμβαση της Λισαβόνας με την απόσπαση της παιδαγωγικής επάρκειας, την ενίσχυση και την κατηγοριοποίησή τους. Γιατί απαιτούμε δουλειά με σύγχρονα εργασιακά δικαιώματα και δεν συμβιβαζόμαστε με την ανασφάλεια, τη δουλειά λάστιχο και την κοροϊδία περί αύξησης πατώνα του μισθού. Όταν οι μισθοί και η αγοραστική δύναμη των εργαζομένων έχουν μειωθεί δραματικά και όταν 6 στους 10 πτυχιούχους αμείβονται με 400 και 800 ευρώ το μήνα. Και βιβλία για όλους και όλες. Ανέργηση νέων φοιτητικών εστιών στην ευθύνη του κράτους χωρίς ΔΙΤ και νίκια. Πτυχίο μοναδική προϋπόθεση για την άσκηση του επαγγέλματος, όχι στην απόσπαση της παιδαγωγικής επάρκειας από τα πτυχία. Οι φοιτητές συνεχίζουμε δυναμικά, λαμβάνοντας αγωνιστικές αποφάσεις στους φοιτητικούς μας συλλόγους, πλάι με τους γονείς μας, τους καθηγητές μας, τους αγρότες, το εργατικό κέντρο για μια ζωή με αξία και δουλειά με δικαιώματα. Να είστε όλοι καλά, καλούς αγώνες. Μέχρι την Ικαρία χαιρετίζουν από ψηνή σημερινή εκδήλωση που αφορά κύριε τους συνταξιούχους, αφορά τις τσέπες και όλους αυτούς οι οποίοι κλέψανε τους μισθούς μας πάνω από 36 χρόνια δουλειάς. Ακόμα χαιρετίζουμε τους συνταξιούχους που είναι στα καφενεία και δεν συνειδητοποιούν πόσο ουσία είναι αυτή η συγκέντρωση. Χαιρετίζουμε την τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου και δευτέρου βαθμού, όσοι και αν είναι εδώ, και αυτοί που λείπουν, τους λείπει μυαλό. Διότι άμεσα εμείς είμαστε δεδεμένοι αυτές οι εκδηλώσεις, αυτές οι διαμαρτυρίες με την τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου και δευτέρου βαθμού. Εμείς ως συνταξιούχοι του ΟΤΕ, πρόσφατα στη ΓΑΣ, καταψηφίσαμε όλα τα νομοσχέδια τα οποία μας πήραν μέσα από τις τσέπες μας, τις συντάξεις μας, την προσωπική διαφορά όπως λέει το πανό μας, το αυγό του φιδιού που είναι το κράτος και η εξουσία, τα λεφτά τα οποία γίνανε κολοσφούγγι και το αυγό του φιδιού που παραμονεύει στον κάθε κόλο της εξουσίας. Χαιρετίζουμε την απόψινή συγκέντρωση και ας γίνει μάθημα σε αυτούς που λείπουν από εδώ να είναι εδώ για να διεκδικούμε το μέλλον των δικών μας. Όσο κι αν είναι, αλλά υπάρχει μεγάλο μέλλον στα παιδιά μας και στα εγγόνια μας. Γεια σας. Την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Πολιτισμού που βάζει τον ακρογωνιαίο λίθο στην εμπορευματοποίηση της πολιτιστικής κληρονομιάς και των φορέων της. Το νέο σχέδιο νόμου που επιχειρεί να περάσει του Υπουργείου Πολιτισμού ανοίγει διάπλατα τον δρόμο για την περαιτέρω εμπορευματοποίηση κάθε πτυχής και αρμοδιότητας της αρχαιολογικής υπηρεσίας, παρακάμπτοντας τόσο τον αρχαιολογικό νόμο και το Σύνταγμα, όσο και τις διεκδικήσεις και τα πάγια αιτήματα των συλλογικών φορέων των εργαζομένων του πολιτισμού.
Με τεχνάσματα και ύπουλες μεθοδεύσεις, η πολιτική ηγεσία του ΙΠΟ προσπαθεί να αποκρύψει μία ακόμη νομοθετική ρύθμιση που προωθεί την εξυπηρέτηση των επιχειρηματικών ομίλων σε βάρος της αρχαιολογικής υπηρεσίας και της πολιτιστικής κληρονομιάς. Πίσω από τις διατάξεις του άρθρου 27 του νομοσχεδίου, σε συνδυασμό με τις εξουσιοδοτικές διατάξεις του άρθρου 30, το ΙΠΟ νομιμοποιεί τα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου με διορισμένες διοικήσεις να αναλάβουν το έργο των σωστικών ανασκαφών. Έτσι, ανοίγει ο δρόμος ώστε όχι μόνο να απομακρυνθεί το ανασκαφικό έργο και η προστασία των αρχαιοτήτων από τα χέρια των εφοριών αρχαιοτήτων, αλλά επιπλέον να διεκπεραιώνονται από διορισμένα διοικητικά συμβούλια, στα οποία μπορεί να μετέχει ακόμα και η ενδιαφερόμενη εταιρεία. Ακόμα... Η ΕΛΜΕ πήρε απόφαση ως σωματείο να συμμετέχει στην σημερινή κινητοποίηση, κάτι δυστυχώς που δεν έγινε από άλλα. Σήμερα είμαστε εδώ για να πετύσουμε σοβαρές αυξήσεις στους μισθούς για να καλύψουν τις πραγματικές ανάγκες στις σημερινές συνθήκες. Είμαστε εδώ για να μην ανεχθούμε τα ψίχουλα αυξήσεων που έδωσε η κυβέρνηση και μέσα από τα μέσα ενημέρωσης διατυμπανίζουν καθημερινά σαν να είμαστε υποχρεωμένοι για τις μικρές αυτές αυξήσεις που μας έδωσαν. Είμαστε εδώ για να στείλουμε ένα ηχηρό μήνυμα ότι φτάνει η κοροϊδία. Η ακρίβεια είναι τόσο μεγάλη που οι μισθοί τελειώνουν το πρώτο δεκαπενθήμερο. Και αυτό το γνωρίζουν καλά οι κυβερνώντες και προσπαθούν με επιδόματα, πας και τις κοροϊδίες στο καλάθι της νοικοκυράς να χρυσώσουν το χάπι. Σαν να μην καταλαβαίνουν ότι ο κόμπος έχει φτάσει στο χτένι, σαν να μην καταλαβαίνουν ότι οι εργαζόμενοι συνταξιόχοι με μικροεπαγγελματίες τίθεται θέμα επιβίωσης. Οι μισθοί των εργαζομένων εδώ και 15 χρόνια παραμένουν καθυλωμένοι και το σημερινό εισόδημα σε απόλυτες τιμές είναι κάτω από το 50% του 2010.